Μιας και σας άρεσε το προηγούμενο βίντεο με τη Ζάνα τη συνέντευξη, είπα να τη ρωτήσω κάτι. Και θέλω να σε ρωτήσω, Ζάνα μου, τι σου έκανε εντύπωση όταν ήρθες στην Ελλάδα, όταν πήγαινες στα καταστήματα, είτε για να φας, είτε να ψωνίσεις, είτε οτιδήποτε. Όταν ήμασταν στην Ελλάδα και πήγαμε σε μια καφετέρια, ένας σερβιτόρος μου είπε καλησπέρα. Περίμενε. Σου είπε καλησπέρα. Τι ώρα ήταν? Τι ώρα ήταν? Ήταν 12. Ήταν στις 12 το μεσημέρι. 12 το μεσημέρι και γι' αυτό ήταν έκπληκτη. Έκπληξη. Ήταν έκπληξη για σένα. Ναι, δεν το κατάλαβα. Τι νόμιζες? Νόμιζα ότι μπερδεύτηκε. Δεν κοιμήθηκε καλά. Γι' αυτό ήταν πολύ περίεργο. Γιατί μου είπε καλησπέρα. Έχουμε ήλιο, φως και καλησπέρα. Και τι έγινε μετά? Λες, νόμιζες ότι μπερδεύτηκε. Μέχρι που πήγες κάπου αλλού και τι σου είπαν πάλι? Πήγες κάπου αλλού μετά, κάποια άλλη μέρα που ήταν πάλι 12 και σου είπαν πάλι καλησπέρα? Όχι, ποτέ. Ποτέ πριν, αλλά αυτές τις μέρες που ήσουν στην Ελλάδα, όπου πήγαμε 12, 1, δεν σου λέγαν πάλι καλησπέρα? Παντού. Παντού, ναι. Καλησπέρα και δεν το κατάλαβα. Γι' αυτό νόμιζα ότι μπερδεύτηκαν. Επειδή καμιά φορά μπερδεύονται οι άνθρωποι, ναι. Έτσι. Σωστά. Θα πω, καμιά φορά μπερδεύονται. Τέλεια. Λοιπόν, η Ζάνα τώρα, παιδιά, μου έδωσε μία ευκαιρία να σας πω κάτι που πρέπει να ξέρετε ως κουλτούρα στην Ελλάδα. Αυτό το σοκ το έπαθα κι εγώ πριν 15 χρόνια που γύρισα από την Ελλάδα, από τη Γαλλία. Σας έχω πει την ιστορία, μου ξαναπώ πάλι τα ίδια για τη Γαλλία, τι σχέση έχω. Ζούσα στη Γαλλία, γύρισα και ξαφνικά όλοι μου λέγαν καλησπέρα από τις 12. Και είχα πάθει σοκ. Γιατί για μένα δεν ήτανε σωστό. Δεν ήτανε σωστό. Θα σου πω, καμιά φορά άκουσα μια γυναίκα, Ναι. αντί για καλά Χριστούγεννα, να λέει καλό Πάσχα. Και δηλαδή αυτά συμβαίνουν. Αυτό ήταν μπέρδεμα, ναι. Και γι' αυτό σκέφτηκα. Ότι μπερδεύτηκε. Μπερδεύτηκε, ναι. Λοιπόν, αυτό το δεύτερο ήταν μπέρδεμα. Αλλά το πρώτο, παιδιά, έχω την ευκαιρία με τη Ζάνα να σας πω κάτι που πρέπει να ξέρετε στην Ελλάδα. Ότι εδώ και χρόνια, όπως και εγώ όταν γύρισα από τη Γαλλία, λέμε καλησπέρα από τις 12 το μεσημέρι. Και δυστυχώς έχει καθιερωθεί. Οπότε, αν πείτε καλησπέρα από τις 12 και μετά, δεν θα σοκάρετε κανέναν. Ωστόσο, θα σας πω κάτι που πιστεύω εγώ ως γλωσσολόγος, γιατί το πρώτο πράγμα που έκανα όταν μου το είπαν αυτό, πήγα και έψαξα λεξικό. Και δείτε το κι εσείς. Σε ένα οποιοδήποτε λεξικό θα βρείτε την ετυμολογία. Καλησπέρα σημαίνει, είναι καλή εσπέρα. Εσπέρα, εξού και ο εσπερινός της εκκλησίας. Σημαίνει η εσπέρα, η ώρα που δει ο ήλιος. Η στιγμή και η ώρα, αχ, ωραίο δροσερό αεράκι, μετά από τη ζέστη που φάγαμε, ας μην πούμε πού. Η ώρα που δει ο ήλιος. Άρα είναι λάθος. Είναι ένα λάθος που πέρασε στη γλώσσα και κάνετε κι εσείς στη δικιά σας γλώσσα κάποια λάθη εκεί τοπικά που πολλές φορές περνάνε. Άρα εσπέρα σημαίνει η ώρα που δει ο ήλιος, που σημαίνει το καλοκαίρι λέμε καλησπέρα 7 και μετά το βράδυ, 7-8, και το χειμώνα λέμε στις 5 η ώρα που δει ο ήλιος ή όταν δει. Έτσι κανονικά θα ήταν το σωστό. Εγώ λοιπόν τι κάνω? Εγώ μου λένε τους λέω καλημέρα. Αν μου πούν καλησπέρα θα τους πω ή γεια σας ή χαίρετε. Αν δεν θέλετε να λέτε καλησπέρα, πείτε το ίδιο. Ή πείτε καλό μεσημέρι. Ακριβώς. Και το έμαθα και την καθηγήτρια μου, η Μαρία Κεφαλίδου. Ναι, τι σου έλεγε η καθηγήτριά σου? Συμφωνεί μαζί μου? Συμφωνεί? Απόλυτα. Το έμαθα, όπως λες. Οπότε, θέλαμε λοιπόν να σας πούμε κάτι που έχει να κάνει με κουλτούρα της Ελλάδας και με συνήθεια. Έχει εδώ και 15 χρόνια περάσει λάθος, αλλά το λένε όλοι, να λένε καλησπέρα από τις 12 το μεσημέρι και μετά, με τον ήλιο πάνω, ντάλα που λέμε στα ελληνικά, ο ήλιος ντάλα, δηλαδή πάνω κατά μεσήμερο. Και φάνηκε αστείο στη Ζάνα και μου άρεσε που το μοιράστηκε μαζί μας, γιατί αυτό είναι σημαντικό να το ξέρετε κι εσείς. Ότι αν σας πούνε καλησπέρα,
μην εντυπωσιαστείτε, δυστυχώς έχει περάσει λαθεμένα στη γλώσσα. Λοιπόν, Ζάνα, θυμάσαι που σου είπα στο προηγούμενο βίντεο μην τα βγάζεις όλα στη φόρα, μην Ναι. αποκαλύπτεις Ναι. σε δημόσια αγορά, στο δημόσιο χώρο τα προσωπικά μας. Ναι, φυσικά το θυμάμαι όταν είπα ότι μου έφερες τόσο πολλά φαγητά. Ναι. Μπράβο. Το θυμάμαι. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία έκφραση να χρησιμοποιείτε. Τα βγάζω όλα στη φόρα. Λοιπόν, αυτή, παιδιά, είναι λάθος. Το σωστό είναι μην τα βγάλεις όλα στα φόρα. Είναι ο πληθυντικός από τα φόρουμ. Το φόρουμ, η αγορά, τα φόρα, λατινικά. Όμως, από τη χρήση πάλι της γλώσσας και από λάθη που γινόταν από τους ίδιους τους Έλληνες, Και τα φόρα. είδες, καθιερώθηκε και λέμε μην τα βγάζεις όλα στη φόρα. Ενώ είναι λάθος. Και τώρα και εγώ είμαι υποχρεωμένη να σας το μάθω λάθος. Αν πείτε σε κάποιον μην τα βγάζεις όλα στα φόρα, έτσι είναι το σωστό, θα σου πει τι λες, γιατί δεν το ξέρουν πολλοί κόσμος. Πολλά τέτοια συμβαίνουν στη γλώσσα μας Κατάλαβα. και μπορεί να συμβαίνουν και στη δική σου γλώσσα. Ευχαριστώ για την εξήγησή σου. Κατάλαβες, οπότε Ναι. εσείς θα λέτε μη τα βγάζεις στη φόρα ή τα έβγαλε όλα στη φόρα, δηλαδή αποκάλυψε όλα τα προσωπικά μας. Χρήσιμο. Και γράψτε μου στα σχόλια αν και εσείς στη δική σας γλώσσα έχετε τέτοιες αλλαγές από λάθη, από λάθος χρήση από εσάς τους ίδιους, δηλαδή τους ντόπιους της χώρας και που στην τελική καθιερώνεται και στο λεξικό ακόμα. Και πριν κλείσω άλλη μία τελευταία, πολύ χρήσιμη. Βρέχει. Πώς το ξέρεις για τα άλλα? Πώς Είσαι πανέξυπνη. Γιατί δεν λες? Χριστίνα. Όχι καλέ. Γιατί? Πώς ξέρω αυτό για τα στα φόρα. Ναι. Αυτά στο πανεπιστήμιο. Είχαμε μια Πανεπιστήμιο. φανταστική καθηγήτρια Οκ. που μας τα έλεγε. Το άλλο λοιπόν που θέλω να σου πω είναι το έχω απειβδίσει. Δηλαδή είμαι αγανακτισμένος, έχω απελπιστεί, έχω κουραστεί με αυτή την κατάσταση. Αυτό λάθος το λέμε. Κανονικά είναι έχω απαυδίσει η σωστή φόρμα. Την μπλέκουμε από τον αόριστο και έχει καθιερωθεί έχω απειβδίσει, οπότε και εσύ έτσι θα τη λες. Που σημαίνει είμαι απελπισμένος, έχω πια κουραστεί με αυτή την κατάσταση. Στην Ελλάδα έχουμε απειβδίσει με πολλά πράγματα, με το σύστημά μας που είναι χάος, σας τα έχω ξαναπεί και γενικά. Οπότε το ξέρεις το έχω απειβδίσει που ήταν έχω απαυδίσει. Απελπισμένη, το ξέρω. Ναι. Δεν έχω ελπίζα. Ναι. Μπράβο, κατάλαβα, ναι. έχω χάσει κάθε ελπίδα, έχω Κάθε κουραστεί ελπίδα, με ναι, αυτή την ναι. κατάσταση. Όμως τώρα θα σας αφήσουμε λίγο προώρα, γιατί όπως βλέπετε μας τρώει η βροχή. Δεν το πιστεύουμε. Εγώ εδώ θέλω, πώς το λένε, θέλω καθαριστικά, ναι. Αυτά. Λοιπόν, σας αφήνουμε γιατί πρέπει να πάμε να κρυφτούμε. Θα σας δούμε την επόμενη Γιατί φορά. Γεια σας. Μην ξεχάσετε να εγγραφείτε, like, subscribe και share. Φύγαμε. Πάμε.